Μία βλάβη στην παροχή τριφασικού ρεύματος στην Αγία Εκατερίνη στην καρδιά του Ηρακλείου έχει μετατρέψει σε έναν πραγματικό εφιάλτη την καθημερινότητα των πολιτών. Χωρίς ρεύμα και χωρίς νερό, εν μέσω καύσωνα οι κάτοικοι στο κέντρο της μεγαλύτερης πόλης της Κρήτης νιώθουν ξεχασμένοι από τους πάντες. 5 μέρες είναι από την Παρασκευή και πιστεύω ότι θα κάνει άλλες 5 μέρες ο εργολάβος για να έρθει. Τι προβλήματα αντιμετωπίζετε ουσιαστικά? Δεν υπάρχει νερό στην πολυκατοικία, δεν υπάρχει ασανσέρ και το νερό είναι πολύ βασικό. Διότι τα σπίτια βρωμίζουν 5 μέρες χωρίς νερό. Δεν μπορούμε δηλαδή να ζήσουμε στην πολυκατοικία. Και τώρα κατέβηκα το πρωί και δεν έχω ξανανεύει. 4ο όροφο. Έχω κάνει εγχείρηση στα πόδια και δεν μπορώ να ανεβαίνω. Παρά τις προσπάθειες να επικοινωνήσουν με τη ΔΔΕ, η μία αναμονή διαδέχεται την άλλη και την ίδια ώρα τα προβλήματα παραμένουν. Την Παρασκευή που δεν υπήρχε το ρεύμα, δεν είχαμε για τα εμβόλια να τα διαφλάξουμε. Τα πήγαμε σε μαγαζί δίπλα εδώ για την ασφάλειά τους. Τώρα δεν υπάρχει νερό και παίρνουμε ακόμα από τα διπλανά μαγαζιά για την τουαλέτα. Ενώ οι θερμοκρασίες ανεβαίνουν, οι κάτοικοι δεν μπορούν ούτε να πληθούν, αφού εδώ και 5 μέρες δεν έχουν νερό. Είναι ανεπίτρεπτο, λένε, να βιώνουμε αυτήν την ταλαιπωρία και μάλιστα στο κέντρο μίας από τις μεγαλύτερες ελληνικές πόλεις. Επί 5 μέρες δεν έχουμε σταγόνα νερό. Ούτε να πλύνουμε κουζίνα, ούτε να πλύνουμε λουτρά, ούτε να κάνουμε μπάνιο. Ορίστε, η πύρηση είναι ανοιχτή, δεν τρέχει. Πώς διατηρείτε το μαγαζί τόσες μέρες χωρίς νερό? Δεν διατηρείται. Είναι κλειστό. Βλέπετε, δεν μπορούμε να βάλουμε κόσμο. Δεν γίνεται να βάλεις κόσμο χωρίς να έχεις νερό. Από πού θα το βρω το νερό? Δεν έχουμε τη δυνατότητα να ανοίξουμε. Γι' αυτό είναι κλειστό. Πρέπει να γίνει κάτι. Οπωσδήποτε πρέπει να φτιάξω το νερό. Όσο πιο σύντομα γίνεται. Κερασάκι στην τούρτα της ταλαιπωρίας είναι και το ασανσέρ πολυκατοικίας που έχει σταματήσει να λειτουργεί λόγω του προβλήματος στο τριφασικό της περιοχής, με τους ηλικιωμένους κατοίκους του 4ου ορόφου να περνούν καθημερινά έναν Γολγοθά για να φτάσουν στο σπίτι τους. Περασμένη Παρασκευή ήμασταν χωρίς ρεύμα όλο το απόγευμα, δεν μπορέσαμε να δουλέψουμε. Εντάξει, το συνδέσατε με κάποιο τρόπο, αλλά είναι πρόβλημα. Και ειδικά όταν κάνει τόση ζέστη και δεν έχεις air condition, δεν μπορείς να δουλέψεις, δεν μπορείς να έχεις τα φώτα, χάνεις κόσμο, δουλειά. Είναι δύσκολο. Το ένα ευτράπελο διαδέχεται το άλλο και στο Μουσείο της Αγίας Εκατερίνης, αφού το γενικότερο πρόβλημα στη γειτονιά δημιούργησε βλάβη στο συναγερμό του μουσείου, ενώ στη συνέχεια χάλασε ο κλιματισμός, γεγονός που καθιστά δύσκολη την προσέλευση επισκεπτών. Φόβος για λιποθυμικά επεισόδια λόγω των ακραίων θερμοκρασιών οδηγούν στη δυσλειτουργία του μουσείου. Από την Παρασκευή το βράδυ, λοιπόν, εμείς στερούμαστε κλιματισμού και σήμερα, με την ιδιαίτερα έντονη ζέστη στο Ηράκλειο, σήμερα 3η 11 του μήνα, αναγκαστήκαμε να κλείσουμε και νωρίτερα το μουσείο, γιατί ήταν βέβαια η ζέστη αφόρητη. Σκέφτομαι να απευθυνθώ αύριο στην Εισαγγελία Ηρακλείου, εάν δεν έχει λυθεί το θέμα. Γιατί πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα για μας.